Κύριε Εσδρά, καλημέρα. Καλημέρα σας. Θα επαναλάβω ότι για ακόμα μία φορά χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω και έχουμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε. Μακάρι να υπήρχε και κάτι έτσι πιο αισιόδοξο να συζητήσουμε γύρω από το μεταναστευτικό, παύλα προσφυγικό. Το μόνο αισιόδοξο που θα μπορούσα να πω είναι ότι φυσικά συγκρινόμενο με χρονιά αυτή με τις προηγούμενες χρονιές, όσον αφορά τουλάχιστον τις ροές, είναι πολύ καλύτερη και λόγω της συμφωνίας και λόγω των... Ως προς τις ροές το παρατηρείτε αυτό, καταγράφεται επίσης ως πραγματικό γεγονός. Ως προς τη διαχείριση, και μάλιστα την χάνει να τα λέμε σήμερα στον απόϊχο όλων όσων παρακολουθήσαμε να συμβαίνουν και εχθές στο ελληνικό, ποιο είναι το σχόλιο σας? Κοιτάξτε, το ελληνικό παραμένει μια μικρή δομένη. Αν θυμάστε τι γινόταν τις προηγούμενες χρονιές, όπου δηλαδή στην πραγματικότητα δεν υπάρχει μια οργανωμένη δομή η οποία θα μπορέσει να φιλοξενήσει αυτούς τους ανθρώπους. Ευτυχώς η δομένη, δόξα τω Θεώ, δεν υπάρχει πλέον. Και το μόνο που έχει μείνει, ούτε το λιμάνι του Πειραιά, όπως παλιότερα, το μόνο που έχει μείνει είναι το ελληνικό, αυτοί οι λίγοι που έχουν μείνει. Νομίζω ότι το χθεσινό μας έδειξε ότι το συντομότερο δυνατόν θα πρέπει να εκενωθεί το ελληνικό, να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να πάνε στις δομές οι οποίες δημιουργούνται τώρα σε όλη την επικράτεια, όπου είναι εκεί οργανωμένες και, εν πάση περιπτώσει, δεν θα αντιμετωπίζουν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν ενδεχομένως τώρα στο ελληνικό, στο οποίο στην πραγματικότητα ούτε το κράτος είναι παρόν, ούτε κανένας άλλος φορέας πέραν των εθελοντών ή των αλληλέγγυων ή δεν ξέρω ποιον άλλον. Χωρίς να θέλω να μπούμε στη συζήτηση αν έχει κάνει, δεν έχει κάνει, τι δεν έχει κάνει η κυβέρνηση, η Ευρώπη, τι θα έπρεπε να κάνει, τι κάνει και επίσης τι δεν κάνει. Άλλωστε τα έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές αυτά και σε θεωρητικό επίπεδο πάρα πολύ ωραία έχουμε πει ότι τα συζητάμε όλοι εμείς και άλλοι τόσοι. Ένα ερώτημα έχω μόνο. Οι εικόνες σαν και αυτές που παρακολουθήσαμε εχθές, ανεξαρτήτως του τι έχει κάνει, τι δεν έχει κάνει και θεωρώντας ότι όλοι στο βαθμό που τους αναλογεί είναι υπεύθυνοι, βοηθούν? Προφανώς όχι. Καταρχήν, εγώ θεωρώ ότι είναι και μάλλον επικοινωνιακού τύπου εικόνες αυτές που είδαμε και δεν θα έπρεπε, δηλαδή, εάν έχουμε να δώσουμε κάποιες ευθύνες σε μένα ή στην κυβέρνηση, σε οποιονδήποτε άλλο ασχολείται με αυτό, τις ίδιες ευθύνες θα πρέπει, και ίσως και μεγαλύτερες, να πάρουν και οι άνθρωποι, οι οποίοι λεγόμενοι αλληλέγγυοι, οι εθελοντές ή δεν ξέρω ποιοι είναι όλοι αυτοί, οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, προωθούν ή, αν θέλετε, το λιγότερο στηρίζουν τέτοιου είδους επικοινωνιακές τακτικές. Δεν είναι τώρα σοβαρά πράγματα ένας πατέρας να βάζει το παιδί του μπροστά στην κάμερα για ασπίδα ή να το χρησιμοποιεί για... Αυτά είναι, θεωρώ ότι ανθρώπινα τουλάχιστον δεν θα έπρεπε να γίνονται. Πέρα από οποιοδήποτε μεταναστευτικό ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Ανθρώπινα δεν θα έπρεπε να γίνονται και μάλιστα μπροστά σε κάμερες. Είναι δεδομένο και νομίζω ότι ο μέσος τηλεδιατής το καταλαβαίνει ότι γίνονται για λόγους εντυπωσιασμού. Από την πλευρά όμως του Υπουργού, για να πιάσουμε και την άλλη εικόνα, την άλλη όψη του νομίσματος, η εικόνα ενός Υπουργού που πηγαίνει μόνος του θέλοντας να σπάσει το λουκέτο χωρίς συνοδεία, επιμένοντας, μένοντας εκεί και στη συνέχεια. Εντάξει, ακούσαμε και όσα έγιναν και υπόθηκαν στη συνέντευξη τύπου, γιατί κατηγορήθηκαν δημοσιογράφοι και κάποιοι αλληλέγγυοι, χωρίς βέβαια να κατονομαστεί κανένας, χωρίς να ακούσουμε κάτι συγκεκριμένο και να επέλθει, γιατί επέρχεται ο διχασμός ούτως ή άλλως. Κοιτάξτε, ο Υπουργός, επειδή τον ξέρω χρόνια, κατά βάση είναι ένας ακτιβιστής, έτσι. Έχουμε συνεργαστεί και προσωπικά παλιότερα σε άλλες αποστολές εκτός Ελλάδος. Νομίζω ότι αυτό που ήθελε να κάνει είναι να προσπαθήσει να λύσει το θέμα ο ίδιος, όχι ως υπουργός, αλλά ως άτομο. Και αυτό προσπάθησε να κάνει. Δηλαδή, θεωρώ ότι είχε πολύ καλές προθέσεις που πήγε. Βέβαια, δύσκολο, επικίνδυνο, ίσως δεν θα έπρεπε να είναι οι κάμερες, κατά την άποψή μου, με τίποτα, και να προσπαθήσει να λύσει το θέμα χωρίς να είναι κανένας μπροστά. Αλλά θεωρώ ότι είχε πάρα πολύ καλές προθέσεις και πρέπει κάποια στιγμή κάποιος να αναλάβει και μια πρωτοβουλία, ώστε, επαναλαμβάνω, να σταματήσει να υπάρχει το ελληνικό έτσι όπως υπάρχει με τις συνθήκες αυτές. Ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης, αυτή την περίοδο, παρακολουθώντας όλα όσα συμβαίνουν στο βαθμό που συμβαίνουν, γιατί μπορεί να μην έχουμε ροές, δεν δίνεται όμως γρήγορα άσυλο, δεν γίνονται γρήγορα οι επαναπροωθήσεις. Δηλαδή, έχουμε περάσει σε ένα επόμενο προβληματικό στάδιο που υπάρχουν καθυστερήσεις. Μαζί με το σχόλιο σας, θέλω να υπενθυμίσουμε για ακόμα μία φορά τις δικές σας δράσεις στην παρούσα κατάσταση. Θα σας πω. Καταρχήν, για μένα αυτά που είδαμε χθες δεν είναι. Το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή για τη χώρα μας είναι τα νησιά. Τα νησιά γιατί την έμενη η προσέλευση είναι μικρή. Πλην όμως, λόγω της συμφωνίας, οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να μεταφερθούν από την νησιωτική Ελλάδα στην υπηρετική Ελλάδα, παρά μόνο εάν και εφόσον έχουν κάνει το αίτημα ασύλου και προχωράει. Το πρόβλημα μας λοιπόν αυτή τη στιγμή είναι το πολύ χαμηλό αριθμός ατόμων που κάνουν
που διεξάγουν τις συνεντεύξεις για το άσυλο. Το τεράστιο ποσοστό βεβαίως ετοιμάτων, διότι από το 2,7% πριν από τη συμφωνία φτάσαμε στο 99% μετά τη συμφωνία. Δηλαδή όλοι ανεξάρτητα από πού προέρχονται, κάνουν έτοιμα για άσυλο. Διότι η επόμενη επιλογή τους είναι να γυρίσουν πίσω στην Τουρκία. Πίσω στην Τουρκία, οι λίγοι που γυρνάνε είναι κυρίως Σύριοι, ουσιαστικά είναι δηλαδή οι πρόσφυγες. Και όλοι οι άλλοι υπόλοιποι, οι οποίοι ενδεχομένως ανήκουν στο κομμάτι της παράτυπης, αν θέλετε, μετανάστευσης, είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν έτσι για άσυλο, περιμένοντας 1-1,5 χρόνο μέχρι να εξεταστεί το αίτημά τους στα νησιά, επαναλαμβάνω, γιατί δεν μπορούν να έρθουν εδώ. Εμείς δύο πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Πρώτον, όσον αφορά το προσφυγικό κομμάτι, το οποίο έχει έρθει πριν από τη συμφωνία, να προωθήσουμε όσο μπορούμε το πρόγραμμα του relocation, που είναι η εγκατάσταση από την Ελλάδα προς τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Το οποίο, θυμάστε, το είχαμε συζητήσει και παλιότερα, είχε μια καθυστέρηση που οφείλεται κυρίως στις χώρες υποδοχής, στις χώρες μέλη. Τώρα έχει αρχίσει και ανεβαίνει αυτός ο ρυθμός. Δεν ξεχνάμε ότι το πρόγραμμα τελειώνει αυτό τέλος τον Οκτώβριο του 2017. Που σημαίνει ότι θεωρώ ότι θα είναι πάρα πολύ πετυχημένο να καταφέρουμε τελικά στα 2 χρόνια συνολικά να έχουμε επανεγκαταστήσεις σε άλλες χώρες ευρωπαϊκές γύρω στα 20-25.000 άτομα. Εάν φτάσουμε αυτό το νούμερο, όντως 66.000 έλεγε η συμφωνία, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχουν και 66.000 που μπορούν να μπουν στο πρόγραμμα. Νομίζω ότι θα είμαστε πολύ καλά. Και αν πάρει επέκταση, ακόμα καλύτερα. Όσον αφορά τις εθελοντικές επιστροφές που αναφέρατε προηγουμένως, το δώσαμε σαν τρίτη επιλογή στα νησιά, προκειμένου να μην έχουν μόνο Τουρκία ή άσυλο, αλλά σε αυτούς που πραγματικά δεν προέρχονται από τις προσφυγικές ομάδες, που είναι και το 80% τελικά των εισόδων που έχουμε τώρα, ίσως και παραπάνω, 85%, να τους λέμε ότι αντί να περιμένουν 1,5 χρόνο μέχρι να απορριφθεί τελικά το αίτημά τους για άσυλο όταν γίνει η εξέταση του αιτήματος, να μπουν στο πρόγραμμα των επιστροφών. Και μάλιστα δώσαμε και κάποια κίνητρα, διπλασιάζοντας τα χρήματα που δίνουμε για όλους όσους επιστρέφουν, που είναι 500 ευρώ την κάθε περίπτωση. Όσοι είναι στα νησιά και αποφασίζουν να γυρίσουν τώρα εθελοντικά, σε είναι άλλα 500. Με αποτέλεσμα ένα πολύ σοβαρό ποσό, το οποίο θα βοηθήσει και στην επανεκατάσταση στη χώρα τους. Δηλαδή, η πεμπτουσία των εθελοντικών επιστροφών δεν είναι απλώς τον πάω πίσω. Τον πάω και του δίνω και μια προοπτική. Γιατί τελικά κανένας δεν θα φύγει από τη χώρα του, εάν μπορεί να ζήσει αξιοπρεπώς εκεί. Ναι. Βλέπουμε εδώ στο αναμορφικό μας, μπορούμε να το δείξουμε, ότι κλείνεται 65 χρόνια. Σωστά. Θέλω να αποφύγω τη λέξη γιορτάζεται, γιατί έρχεται η συμπλήρωση των 65 ετών σε μια συγκυρία για την Ελλάδα και για το προσφυγικό μεταναστευτικό που βλέπουμε σε πόσα πολλά επίπεδα έχει επηρεάσει την παγκόσμια σφαίρα. Είτε από τις χώρες και τις περιοχές όπου μένεται ο πόλεμος και δεν σταματά, είτε τις μεγάλες δυνάμεις, πώς εμπλέκονται, τι κραδασμούς απορροφά η Ευρώπη και βεβαίως μεμονωμένα πια η κάθε χώρα. Σε αυτά τα 65 χρόνια, επειδή δεν το ανακαλύψαμε τώρα το προσφυγικό και το μεταναστευτικό, θέλετε λίγο να μας πείτε τι ακριβώς έχει περάσει και πώς δημιουργήθηκε ο οργανισμός, αλλά και τι, αν θέλετε, ρόλο έχει παίξει η χώρα μας, αυτό το αιώνιο σταυροδρόμι. Η χώρα μας ήταν από τα ιδρυτικά στελέχη, από τα ιδρυτικά μέλη του οργανισμού. Ο οργανισμός έγινε το 1951 και καταρχήν ήταν ευρωπαϊκός οργανισμός, έγινε στις Βρυξέλλες. Και έγινε για να βοηθήσει τα θύματα του πολέμου, του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, που ήταν ξεριζωμένοι από εδώ και από εκεί, είτε να γυρίσουν στη χώρα τους, είτε να πάνε σε μια άλλη χώρα, εάν δεν τους περίμενε πια τίποτα από εκεί που προέρχονται. Άρα ουσιαστικά έγινε για να βοηθήσει την Ευρώπη να σηκωθεί, να βρει το δρόμο της μετά τον πόλεμο. Σιγά σιγά όμως, επειδή οι χώρες στις οποίες τελικά πηγαίναν οι άνθρωποι, οι Ευρωπαίοι τότε κατά κύριο λόγο, ήταν οι χώρες οι υπερπόντιες, οι παραδοσιακά ιστορικά, αν θέλετε, χώρες υποδοχής, όπως είναι ο Καναδάς, η ΙΠΑ, η Αυστραλία, η Νέα Ζηλανδία, η Αφρική, η Λατινική Αμερική τότε. Έτσι άνοιξε ο οργανισμός και από ευρωπαϊκός οργανισμός έγινε παγκόσμιος, με φινάλε ενώ μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια να γίνει και ο επίσημος οργανισμός του ΟΗΕ που αφορά τη μετανάστευση. Όλα αυτά τα χρόνια λοιπόν η χώρα μας πέρασε και τις τρεις περιόδους. Και σαν χώρα αποστολής μεταναστών, και σαν χώρα διερχομένων μεταναστών, και σαν χώρα, αν θέλετε, de facto υποδοχής, που ζήσαμε από την εποχή που είχαμε τότε τις όμορες χώρες, Αλβανία, Βουλγαρία, Φύρομ κλπ. Που ερχόντουσαν εδώ.
μέχρι τέλος, τα τελευταία χρόνια της προσφυγικής κρίσης, η οποία θα την έβαζε ένα τελείως διαφορετικό κεφάλαιο, γιατί έχει να κάνει κατά κύριο λόγο με αυτό που λέμε προσφυγική κρίση, πέρα της ανθρωπιστικής, όπου εδώ είναι και πριν από μια εβδομάδα μου είχε πάρει κάποιος δημοσιογράφος από τη New York Times και μου έκανε την εξής ερώτηση, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Λέει, κύριε Ζά, εσείς τώρα για 60.000 εγκλωβισμένους κάνετε τόσες φασαρίες στην Ελλάδα, ενώ μην ξεχνάμε ότι πριν μερικά χρόνια είχατε πάνω από μισό εκατομμύριο ανθρώπους και δεν γινόταν τίποτα. Άρα τι έχει αλλάξει? Η μεγάλη διαφορά είναι η εξής. Το μισό εκατομμύριο ήταν παράτυποι μετανάστες. Ο παράτυπος μετανάστης είναι αυτός ο οποίος δεν ζητάει τίποτα, κρατάει low profile, δουλεύει στη μαύρη αγορά για ένα κομμάτι ψωμί και πάση τόσο προσπαθεί να μην φαίνεται καν. Άρα δεν είναι κανένα βάρος στη χώρα τελικά. Οι 60.000 είναι πρόσφυγες. Πρόσφυγες είναι τελείως διαφορετική περίπτωση. Θέλει την προστασία του, θέλει το φαΐ του, θέλει τη ζεστασιά του, θέλει. Και τα δικαιούται. Και τα δικαιούται βεβαίως. Διότι έτσι έχουμε στο κάτω-κάτω οι χώρες οι οποίες δεν θέλουν να τα προσφέρουν, και μιλάω για άλλες χώρες ευρωπαϊκές, θα πρέπει τουλάχιστον να μην είναι στο συνθήκη της Γενέβης, η οποία σε υποχρεώνει, εφόσον την έχεις υπογράψει και την έχεις αποδειχτεί, να προσφέρεις αυτά τα πράγματα στους πρόσφυγες. Ποιο είναι το μήνυμα, αν έτσι μπορώ να σας ρωτήσω, συμπληρώνοντας 65 χρόνια, ακριβώς ξαναλέω αυτή τη χρονική στιγμή, ποιο είναι το μήνυμα που εσείς πια και προσωπικά αλλά και ως Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης θα στέλνατε εντός και εκτός συνόρων? Καταρχήν πρέπει να δούμε τη μετανάστευση όχι σαν πρόβλημα, αλλά σαν μια πραγματικότητα. Διότι η μετανάστευση πάντα υπήρχε και πριν από τον οργανισμό μας και πριν από τον άνθρωπο, μπορώ να πω, όπου είτε ζώα είτε άνθρωποι μετακινόντουσαν από μια περιοχή σε μια άλλη για να βρουν καλύτερες συνθήκες διαβίωσης. Είτε γιατί υπήρχε ξηρασία, είτε για λόγους κλιματολογικούς κλπ. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίζεται με την καλή του πλευρά. Δηλαδή, όχι στην παράνομη μετανάστευση. Όχι στους πολέμους, φυσικά και στις προσφυγιά. Ναι, στην μετανάστευση την οργανωμένη, τη ρυθμιζόμενη, διότι στην τελευταία ανάλυση οι χώρες, αν θέλετε, της Δύσης ή του Βορρά, ή όπως θέλετε πέστε το, οι πλούσιες χώρες, οι οποίες έχουν τις δυνατότητες υποδοχής, ή δύο πράγματα πρέπει να κάνουν. Πρώτον, να βοηθήσουν ουσιαστικά τις χώρες που έχουν ανάγκη βοήθειας ανάπτυξης, και τρίτον, η υποδοχή που την έχουν ανάγκη εργατικό δυναμικό, γιατί ξέρετε, οι γεννήσεις με την οικονομία είναι αντιστρόφως ανάλογες. Ναι. Όσο πιο καλή είναι μια οικονομία μιας χώρας, τόσο λιγότερες γεννήσεις. Και αντιστρόφως. Δυστυχώς αυτό είναι, δεν ξέρω γιατί, αλλά έτσι είναι. Άρα λοιπόν όλοι έχουν ανάγκη όλους, και εδώ πρέπει να πούμε ότι η Ευρώπη, σύμφωνα με, πώς το λένε, και γενικά η Δύση, τα επόμενα χρόνια, σύμφωνα με επίσημες στατιστικές, θα έχει ανάγκη από πολλά εκατομμύρια εργατικά χέρια και ανάγκη δημογραφικού. Άρα εδώ το θέμα είναι ότι ο ένας πρέπει να βοηθήσει τον άλλον. Σας ανησυχούν οι αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις στην Ευρώπη, που βλέπουμε κορυφαίο ζήτημα της ατζέντας τους να είναι το προσφυγικό? Με αρέσκουν πάρα πολύ, γιατί έτσι παρουσιάζεται η μετανάστευση σαν τον κακό δαίμονα όλων των πραγμάτων και όλων των δεινών που ζει η Ευρώπη, που είναι λάθος αυτό. Θεωρώ ότι η μετανάστευση μάλλον έχει βοηθήσει παρά έχει κάνει κακό στην Ευρώπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μία φορά.